Φίλοι μου, γεια σας. Γεια σου και σένα, φίλοι μας. Αρρωστημένες καταστάσεις, επεισόδιο 2. Και καλεσμένη η μοναδική, η μία είναι απανάληπτη, η Dr. Νικολάου Πέτικας! Ευχαριστώ. Σήμερα το επεισόδιο θα ασχοληθεί με paranormal activity. Εξωγήινη, Εσωγήινη, σαυράνθρωποι, Εξωδιαστασιακή. Ανουνάκη. εξωγαμά. Όλα. Είναι, παίζουνε κι αυτά! Όλα στο παιχνίδι. Σήμερα θα πούμε αλήθειες, θα πούμε ψέματα. Ό,τι Να σου πω κάτσει. κάτι όμως, τι είναι αλήθεια και τι είναι ψέμα. Είναι δύσκολο να ξεχωρίσεις στην εποχή μας. Τι είναι AI. Λοιπόν, πάμε να μπούμε δυναμικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Paranormal activity. Βρισκόμαστε στο Monsterville, να πούμε. Μεγάλος χορηγός εδώ πέρα. Συμπαραγωγή. Και από εδώ, από τα στούντιο του Monsterville, στην καρδιά της Αθήνας, θα αναλύσουμε ένα θέμα που καίει. Ποιον καίει? Όλους εμάς νομίζω. Νομίζω εμάς Όλη την ανθρωπότητα. Είμαστε έτοιμοι για disclosure? είμαστε έτοιμοι για cancel. Ακριβώς. Πάμε! Θα θέλεις να δώσουμε το λόγο στην καλεσμένη μας. Καλά, συγκαλεσμένα θα το σου Βεβαίως, Dr. Νικολάου Πέτικα. Και το Dr. δεν είναι και ψεμά, έτσι. Τυχαίο, όχι δεν είναι. Υπάρχουν πτυχία στον τοίχο. Έχω διδακτορικό από το University of Southeastern Europe. Πόσες ώρες έχεις παρακολουθήσει? Το 91 άνοιξε σχολή. Ωραία. Το 91 τελείωσα. Για το πρώτο εξάμηνο. Και τα μάθες όλα και φύγες. Έμαθα τα πρώτα τα βασικά. Πήρα και την κατεύθυνση. Ποια ήταν η κατεύθυνση? Προς τα πού είναι η κατεύθυνση? Την αριστερή, το αριστερό μονοπάτι της ουφολογίας. Ωραία. Ουφολογία ακούω. Βεβαίως. Και τελείωσα με άριστα. Ευχάριστα. Ευχάριστα αυτό να τα ακούς. Πάμε. Τι θα μιλήσουμε σήμερα, γιατί θα μιλήσουμε, δηλαδή, ποιο είναι το πρώτο θέμα που θες να καταπιαστούμε? Θέλετε να μιλήσουμε για τις εξελίξεις στο φαινόμενο των UFO, σε εξελίξεις που γίνονται τώρα στο Κογκρέσο και στις ακροάσεις των στρατιωτικών, που έχουν πει πάρα πολλά πράγματα σχετικά με το φαινόμενο. Όλη αυτή είναι η ερώτηση που θα μας κάνεις. Αυτό είναι και η πρόταση. Νομίζω είναι πολύ. Έχει έρθει έτοιμη. Λοιπόν, θέλω να μας πεις και να ξεκινήσουμε λοιπόν. Γιατί τώρα βγαίνουν όλα αυτά τα έγγραφα από το Αμερικάνικο στρατό, το Navy κτλ. Και βγαίνουν τώρα όλα στη φόρα. Γιατί τώρα όμως? Κοίταξε, πρώτα απ' όλα υπάρχει κάποιος νόμος, από ό,τι γνωρίζω, στην Αμερική, που μετά από κάποια χρόνια μπορούν να έρθουν στο φως κάποια έγγραφα που κάποτε ήταν απόρριτα. Δηλαδή με το πέρας κάποιων ετών, σύμφωνα με το δικό τους νόμο, με το δικό τους σύνταγμα, βγαίνουν μετά από ας πούμε 20-50 χρόνια, μπορούν να βγουν όλα τα αρχεία τα οποία κάποτε ήταν απόρριτα. Ας πούμε οι έρευνες της CIA για τα MK Ultra, οι έρευνες για το Project Blue Book και όλα αυτά, Operation Paperclip. Είναι πολύ γνωστές επιχειρήσεις. Είναι γνωστές, MK, αλλά ποιον καίει αυτό το θέμα? Όλους μας καίει, γιατί έρχεται σύντομα. Θες να μας πεις λίγο, και όχι, αν όχι σε εμάς που είμαστε και γνώστες σε έναν βαθμό, στο φιλοθεάμον κοινό, τι είναι το MK Ultra, ας πούμε? Τι είναι αυτό τα πειράματα? Το MK Ultra ήταν κάποια πειράματα τα οποία γίνανε από εξωκυβερνητικές οργανώσεις. Μυστικές να... Τι φανερές? Είναι κάποια Men in Black και τα λοιπά, ας πούμε. Είναι κάποια τώρα παρακλάδια της CIA τα οποία παίρνουν το χρήμα από την κυβέρνηση, αλλά με δόλιους τρόπους. Δηλαδή είναι μαύρα projects, δεν φαίνονται κάπου. Okay. Και το συγκεκριμένο πρόγραμμα είχε σχέση με το προγραμματισμό του νου διάφορων ας πούμε συμμετεχόντων, τους κάνανε διάφορα πειράματα και τέλος πάντων πειράματα ελέγχου του νου, ας το πούμε έτσι. Του νου. Του νου. Του αλλού. Αυτό, σαν το Wolverine, ας πούμε. Περίπου. Εντάξει, ο καθένας, ναι. Δηλαδή μπορεί να κάνουν trained killers. Killers. Κολυμάρε. Killers της λύσσας, δηλαδή. Μάλιστα. Αυτά είναι πράγματα τα οποία αφορούν τους πάντες. Δηλαδή και ο Πέτρικας, όπως το βλέπω εδώ, θα γινόταν ένας assassin. Creed. Assassin σκέτος. Assassin greedy. Greed, γιατί είναι και σπάταλος. Πολύ. Ειδικά στο Monsterville. Φεύγει το χρήμα full. Το χρήμα για τη ρήμα. Άρα λες ότι
δεν είναι, ας πούμε, συγκυριακό τώρα αυτό που συμβαίνει, που βγαίνουν όλα αυτά στη φόρα με τους εξωγήινους, με τα Ίσως UFO sightings. Είναι λίγο συγκυριακό, πιστεύω, ότι θέλουν να το σπρώξουν γιατί έχει φτάσει ο κόμπος στο χτένι. Πλέον ο Αμερικάνικος λαός ζητάει να μάθει πού πηγαίνουν τα χρήματά του, γιατί μιλάμε τώρα ότι ξοδεύονται dollars, πάρτσα, Petro-dollars. και τα παίρνουν αυτοί, και έχει δικαίωμα ο Αμερικάνικος λαός να ξέρει πού ξοδεύεται το χρήμα. Είναι γι' αυτό ή και καλά θεωρείτε ότι ο κόσμος τώρα μπορεί να είναι και πιο έτοιμος, ας πούμε, να αποδεχτεί κάτι τέτοιο? Σίγουρα είναι πολύ πιο έτοιμο σε σχέση με τα προηγούμενα 50 χρόνια που γινόντουσαν και τα περισσότερα sightings, αλλά πιστεύω ότι το προωθούν, ότι είναι και μέρος κάποιας ατζέντας. Μπορεί να είναι και για να αποπροσανατολίσουν ίσως και από θέματα, έτσι. Γιατί εντάξει, δεν είναι και τυχαίο τώρα ότι κάθε εβδομάδα είχαμε εξελίξεις στα Πεντάγωνα, αποχαρακτηρίζονταν έγγραφα, ο άνθρωπος του Roswell και όλα αυτά τα πράγματα που δεν είχαμε ακούσει ποτέ, αυτό που λες δηλαδή. Δεν έπαιζε ποτέ σε σενάριο. Κοίταξε, έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο και το New Age σε όλη αυτή τη φάση. Ότι ναι, είμαι channeler και παίρνω από τους εξωγήινους μηνύματα και μου λένε ότι για το καλό της ανθρωπότητας πρέπει να ακολουθήσουμε αυτούς τους κανόνες. Δηλαδή παίζει πάρα πολύ και αυτό. Ή όλοι, ρε παιδί μου, αυτή η εναλλακτική, τα medium που λαμβάνουν μηνύματα, ο υγιεινός τρόπος ζωής και όλα αυτά, δηλαδή. Και καλά ότι έχουν μια επικοινωνία, ας πούμε, με τον έξω κόσμο. Ναι, ότι είμαστε star beings και πρέπει να φερόμαστε καλά στον πλανήτη Γη, και βασικά αυτό ήταν και το μήνυμα των εξωγήινων, δηλαδή όσες φορές υπάρχει κάποιο abduction, καλά, στις περισσότερες περιπτώσεις το μήνυμα των εξωγήινων ήταν αυτός στους abductees, ότι πρέπει να προσέχετε τον πλανήτη Γη, δεν πρέπει να χρησιμοποιείτε πυρηνικά όπλα. Τα έχετε κάνει μούτι, έτσι. Abduction να πούμε εδώ. Ό,τι δεν κάνουμε δηλαδή. Abduction να πούμε για το Βαγγέλη ότι είναι οι απαγωγές, Βαγγέλη. Αυτό δεν το είχα καταλάβει. Για να γνωρίζεις. Οκ, από τις θεωρίες, ας πούμε, τις πιο σύγχρονες, μοντέρνες, αυτές που είναι τώρα της μόδας. Θέλεις να σταχυολογήσουμε κάποιες αγαπημένες σου, δηλαδή από πού θα ξεκινήσεις? Τι θεωρείς ότι είναι το πιο πιθανό να συμβαίνει? Δηλαδή να μην είναι μόνο θεωρία, να είναι πραγματικότητα. Κοίταξε. Σίγουρα έχουν ανακτηθεί σκάφη από διάφορα κράσεις που έχουν γίνει, και όχι μόνο στην Αμερική. Έχουν γίνει και στην Αταλάντη. Όπα. Να πούμε. Έχει δίκιο. Έχω δει το επεισόδιο με το αφιέρωμα στην κουζίνα. Φιάλτη στην κουζίνα στην Αταλάντη. Έπαιζε κάποιο ισογεινό. Υπάρχει επεισόδιο που είναι στην Αταλάντη που πάει ο φίλος, ο Έκτορ και τα λοιπά, και έχει το επεισόδιο που είναι με τους εξωγήινους. Και μαγειρεύει, όχι στους εξωγήινους, στην Αταλάντη. Ναι, εκεί είναι ένα από τα δικά μας, ας πούμε, επεισόδια, που είναι το πιο γνωστό. Νομίζω ότι έγινε κάπου στο 80, κάτι 90, Είχαν τρακάρει κάτι σκάφη εκεί, σε κάτι χωράφια. Δεν ξέρω, μπορεί να ήταν καμιά περίεργη στροφή εκεί πέρα. Είναι καρμανιόλα η Αταλάντη. Το κακολίμανο. Μάλιστα. Και τώρα μιλάμε, όταν λέμε για σκάφη, εννοούμε κάποια, ας πούμε, εξωγήινα σκάφη. Spaceships, τι άλλο θέλετε? Το κλασικό το δίσκο, αν και υπάρχουν πολύ διαφορετικά. Υπάρχουν αυτά tic-tac τα λεγόμενα, τα οποία είναι σαν το. Tic-tac δεν είναι κάτι χαπάκια που παίρνουμε? Ναι, εντάξει, έχεις μείνει πίσω. Έχει πάρει αυτό. Δεν έχω μείνει πίσω, φίλε. Είμαι πίσω, αλλά έχουμε μπροστά με το tic-tac. Αστρική προβόλα. Λοιπόν, είναι τα tic-tac τα οποία είναι στο σχήμα του tic-tac. Σαν σαν αυτά τα tic-tac, σαν τις καραμελίτσες, τα οποία είναι USO, δεν είναι UFO. Δεν είναι UFO, είναι USO. Τι SO είναι αυτά? Δηλαδή είναι Unidentified Submersive το Objects. Σωστό. What is that? Δηλαδή τι είναι αυτά? Σιγά πήγα να πέσω. Τα headquarters. Από το tic-tac. Δηλαδή είναι αντικείμενα, ας πούμε, τα οποία βυθίζονται αυτά. Βυθίζονται στο νερό κανονικά, χωρίς να υπάρχει παφλασμός στο νερό, χωρίς να υπάρχει κάποιο, να φαίνεται ότι. Ότι έχει βυθιστεί, δηλαδή. Ότι η επιφάνεια, ρε παιδί μου, ότι κάνει κάτι, είναι σαν να περνάνε μέσα. Είναι μια εισχωρή ή εισγορή. Ναι, αυτό. Ναι, και αυτά είναι τα πιο γνωστά. Τα υποβρύχια δηλαδή σκάφη. Αυτά που είχε βάλει το περιοδικό Times, το περιστατικό στο Nimitz. Στο Nimitz εδώ, όχι στο νοσοκομείο. Όχι στο Nimitz.
Το πλοίο αυτό το στρατιωτικό του πολεμικού ναυτικού. Εκεί στο America. Στο America, ναι, που υπάρχουν και πάρα πολλά βίντεο και βγήκε τότε στο New York Times, νομίζω το 2017, το πρωτοσέλιδο για τα συγκεκριμένα USO. Νομίζω και από εκεί και έπειτα βγήκε ο όρος USO, με τα διάφορα encounters που είχαν οι πιλότοι του πολεμικού ναυτικού με τα συγκεκριμένα σκάφη. Αυτές είναι αρρωστημένες καταστάσεις, αν μου Ξεκάθαρα. επιτρέπετε να πω. Ξεκάθαρα. Και κάτι KGB και τέτοιες φάσεις δεν έχει παίξει, ας πούμε. Έχει παίξει πάρα πολλά. Απλά οι Ρώσοι, παιδί μου, είναι πιο τριψίνους, ας πούμε, σε Καλά, σίγουρα. τριψινόες. Να σου πω κάτι. Σωστό, μπράβο. Σε πόσες χώρες έχουν γίνει εθεάσεις? Παντού. Σε όλο τον κόσμο. Τι έκανε τώρα? Θεάθηκες εχθές. Σου μπλοκαρά το σήμα. Εντάξει, δεν πειράζει. Έχουν γίνει παντού. Και στη Γαλλία υπάρχουν περιστατικά. Ένα περιγράφεται και στο βιβλίο. Ωραία, για να πάμε και λίγο με data, με αποδείξεις. Στο με τα Best γραπτά. Kept Secret του Ζακ Βαλέ, που είναι ο πιο γνωστός. Κόβει με Βαλέ. Αυτός, ναι. Σίγουρα. Είναι από τους πιο γνωστούς, ας πούμε, ουφολόγους, που δεν είναι ουφολόγος ο άνθρωπος. Μην δίνουμε χαρακτηρισμούς. Αυτό δεν είναι ωραίο, δεν είναι ωραίο. Το αρέσει Εντάξει. να παίζει. Όχι, είναι επιστήμονας και ασχολείται με την επιστημονική εξήγηση του φαινομένου, δηλαδή κάνει στατιστική επεξεργασία όλων των θεάσεων. Έχουμε, ας πούμε, στατιστικά κάθε πότε βγαίνουν, γιατί υπάρχει μια αύξηση στο φαινομένο. Οπότε το πάει με βάση στατιστικής. Σωστά. Η γλώσσα των αριθμών λέγει την αλήθεια. Έτσι. Πολύ Σκληρή σωστά. γλώσσα. Πυθαγόρας. Τι. Για την γλώσσα. Ναι, εντάξει. Τα Η γλώσσα είπε. ο κύκλος, τετραγωνισμένος. Υπάρχει κάποιο correlation, γιατί γνωρίζω και τη lingo. Να σου πω κάτι. Duolingo. Duolingo. Τι είναι το correlation? Συνάρτηση. Συσχετισμός. Συσχετισμός, ναι, αυτό. Ορίστε. Υπάρχει κάποιος συσχετισμός, δηλαδή με το πότε βγαίνουνε, δηλαδή όταν έχει ήλιο, λέω τώρα, όταν έχει καλύτερο καιρό, καλοκαίρι. το καλοκαίρι, όταν έχει συννεφιά. Όταν είναι ευνοϊκά τα ζώδια, τι γίνεται? Ναι. Όταν οι πλανήτες είναι. Νομίζω ότι βγαίνουν όταν υπάρχουν κάποια αστρικά φαινόμενα ή όταν ο Άρης είναι πάρα πολύ κοντά στη Γη, ότι τότε εκτοξεύονται τα φαινόμενα. Οκ, με την έννοια και του proximity, ίσως ότι είναι πιο κοντά για να έρθουνε. Δεν, κοίταξε, πλέον αυτό στο οποίο συγκλίνουν οι περισσότερες απόψεις των ανθρώπων που ασχολούνται με το φαινόμενο είναι ότι δεν έρχονται από μακριά. Από πού έρχονται? Ότι είναι εδώ. Είναι ήδη εδώ. Είναι εδώ ή έχουν βάσεις εδώ, Ζούμε αλλά ανάμεσά μας δηλαδή. ότι ζούμε σε ένα multiverse, Όπα. Marvel. Ναι. Όπα, κάτι τώρα το ξεντώνεις το σύμπαν. Εντάξει, ούτως ή άλλως υπάρχουν θεωρίες που τις έχουν αποδείξει φυσικοί ότι ζούμε σε ένα πολυδιαστατικό σύμπαν, ότι δεν υπάρχουν μόνο οι διαστάσεις οι δικές μας. Ότι Σε άλλη υπάρχουν. διάσταση. No way home. Το έχει πει και ο Σώτης Βολάνης. Ακριβώς εδώ. Ναι, έχεις δίκιο. Σε άλλη διάσταση. Κάτι ήξερε ο Σώτης. He's an alien, έτσι, ήταν και το κομμάτι. Από το New York. Εγώ είμαι σίγουρος γι' αυτό. Είμαι πεπισμένος. Δηλαδή ότι αν είναι κάπου εξωγήινη, εδώ είναι. Έχεις πιστεί εσύ, δηλαδή. Έχω πιστεί. Ξέρεις, οπότε. Αυτά που βλέπεις, ρε φίλε, δηλαδή μια μέρα στο μετρό μπες. Εντάξει, εδώ είναι, δεν υπάρχουν. Είναι τριγύρω πολύ. Στο ηλεκτρικό, μόνο εξωγήινη. Εκεί μόνο εξωγήινη. Μόνο Λες, τι εξωγήινη. θέλω εγώ εδώ. Είμαι κάπου λάθος, κάτι γίνεται λάθος εδώ. Κάπου έστειψα λάθος. Αυτό. Κοίταξε, η νεομυθολογία γενικότερα ό,τι αφορά το φαινόμενο λέει ότι έχουν έρθει λοιπόν οι εξωγήινοι εδώ. Ήταν εδώ, τους άρεσε και μείνανε. Έχει εύκρα το κλίμα. Κάνει καλό για το δέρμα. Και στην ανεμία. Επειδή δεν μπορούσαν να τεκνοποιήσουν ότι είχαν κάποιο πρόβλημα, τέλος πάντων και ο λαός τους πέθαινε και ήρθαν εδώ. Να κάνουν συστηματική. Ναι. Κοίτα, στην Ελλάδα γενικά έρχονται είναι και φθηνά λένε. Ναι, εντάξει. Έχουμε πάρα πολύ καλές κλινικές και πολύ καλούς γιατρούς. Και με αποδείξεις. Λοιπόν, πάμε. Και έρχονται εδώ πέρα για να δημιουργήσουν υβρίδια με τους ανθρώπους. Τα περισσότερα abductions που έχουν γίνει και οι μαρτυρίες των ανθρώπων λένε, που ήταν πάρα πολλές γυναίκες, λένε ότι τις χρησιμοποίησαν και κάνανε διάφορες
επεμβατικές, ας πούμε, διαδικασίες και μετά γεννήσαν ή το θυμήθηκαν, ας πούμε, σε κάποιο regression που κάνανε με κάποιον υπνοθεραπευτή, ότι είχαν γεννήσει κάποιο παιδί το οποίο ήταν υβρίδιο. Μου δίνεις πάσα και έρχομαι τώρα. Ποια ήταν αυτή η Σαντρέλα Ξίστρα που τη βίασε το κουνούπι τίγρης? Όχι, ήταν η Φωτεινή Πατσιούρα. Με βιάζει το κουνούπι τίγρης, έλεγε, να πούμε. Καλέ είστε γνώστες. Πάρα πολύ. Και τη βίαζε, λέει, το κουνούπι. Παρελειμμένα. Άρα, μήπως ήταν εξωγήινο κουνούπι? Δεν ξέρω, και βγήκε το υβρίδιο. Θα σε βρίσω, να σου Θα πάμε. σε υβρίσω. Να σε ρωτήσω κάτι τώρα. Skinwalkers at the Pentagon. Τι θέλουν να μας πούνε, ποιοι είναι οι Skinwalkers, τι είναι αυτά? Δηλαδή το βλέπω τώρα εδώ και μου τι έχει είναι το προκαλέσει το Pentagon, το Πεντάγωνο. Πες, οκ. Μέχρι εκεί καλά. Το Skinwalker Ranch είναι μια περιοχή που βρίσκεται, τώρα δεν θυμάμαι πού ακριβώς, προς το νότο. Εκεί κάτι Τεξανή πρέπει να είναι. Εκεί γίνονται καλύτερα. Εκεί γινόταν καλύτερα, ναι, οι άνθρωποι εκεί πέρα που φοράνε τα καπέλα και έχει και διάφορους Ινδιάνους εκεί πέρα. Που πιστεύουν κιόλας ότι, Κατάλαβες, έτσι. Ναι. ότι προέρχονται από τους ανθρώπους που ήρθαν από τα άστρα. Άστρα και όραμα. Και είναι hot spot του φαινόμενου του UFO και πάρα πολλών περίεργων φαινομένων. Δηλαδή έχουν γίνει θεάσεις κάποιων όντων τα οποία φαίνεται να ξεπηδούν από το πουθενά, δηλαδή σαν να ανοίγει μια πόρτα από μια άλλη διάσταση και να έρχονται στον κόσμο μας, που μοιάζουν με τους κλασικούς λυκανθρώπους, που είναι τεράστια, ας πούμε, σαν τεράστιοι λύκοι με κόκκινα μάτια και τους παρακολουθούν. Επίσης, το συγκεκριμένο, αυτό είναι το sequel. Έχει και το prequel. Έχει και το original. Έχω διαβάσει και το prequel. Εδώ πέρα είναι οι καταθέσεις ανθρώπων που είναι και στην κυβέρνηση, δηλαδή μέλη του Κογκρέσου, που λένε τη δική τους εμπειρία. Υπήρχε ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα, το οποίο δεν θυμάμαι τώρα πώς λεγότανε, το οποίο έχει χρηματοδοτηθεί από την Αμερικανική κυβέρνηση και ουσιαστικά είναι η επιστημονική εξήγηση του φαινομένου και να δούνε αν αυτό αποτελεί απειλή για την εθνική ασφάλεια της Αμερικής. Δηλαδή υπάρχουν full προγράμματα για αυτό το ζήτημα, γιατί θέλουν να δούνε είναι όντως εξωγήινη τεχνολογία, μας έχουν περάσει οι Ρώσοι και οι Κινέζοι στην τεχνολογία κτλ. Και εμείς δεν μας φαίνονται εξωγήινοι. Τώρα δουλεύουνε. είναι κατάλοιπα και του ψυχρού πολέμου, ρε παιδί μου, να είμαστε ένα βήμα μπροστά. Και υπάρχει όντως ζήτημα, δηλαδή και όλες οι ακροάσεις που έχουν γίνει στο Κογκρέσο, αυτό προσπαθούν να κάνουν highlight, ότι υπάρχει απειλή. Δεν είναι δική μας τεχνολογία, δεν είναι τεχνολογία των αντιπάλων, δεν ξέρουμε από πού προέρχεται. Υπάρχει ανάκτηση non-human biologics. Εδώ σας στέλνω. Εντάξει τώρα. Βιολογικό υλικό, δηλαδή μη ανθρώπινο. Μη ανθρώπινο. Πέστε ρε παιδιά, που μιλάμε τη δημοτική. Και υπάρχει ζήτημα και έχουν γίνει αρκετές ακροάσεις και θα γίνουν και άλλες, πιστεύω, το ερχόμενο διάστημα. Και όλα αυτά γίνονται, ας πούμε, γίνονται όχι σε κλεισμένο τέλος πάντων, κλεισμένο το θηρόν, υπό κάποια μυστικότητα, ας πούμε, είναι... Σε φεστιβάλς. Όχι, ρε παιδί μου, ότι είναι open στο ευρύ κοινό. Πηγαίνεις, ας πούμε, και παρακολουθείς. Δεν ξέρω αν πηγαίνεις, αλλά μπορεί να υπάρχει live αναμετάδοση το τι γίνεται μέσα. Ή και κάλυψη δημοσιογραφική. Με αυτούς τους skinwalkers τώρα, όπου έχω κολλήσει. Skinwalkers είναι οι λεγόμενοι αυτοί που αλλάζουν τύπου shapeshifters. Shapeshifters, γι' αυτό. Δηλαδή αλλάζουν μορφές, παίρνουν μία τη μορφή του πέτικα, ας πούμε. Μία τη δική σου. Όπα, και δεν ξέρεις τι γίνεται μετά. Λέτε, ποιος είναι τώρα. Ποιος είναι αυτός. Πώς αδυνάζει και πώς πάει έτσι. Λοιπόν, κάνει ο Ζεμπίκ. Πάμε στο επόμενο. Θέλω να μάθω. I wanna learn. UFO, κλασικά. Λοιπόν, εδώ είναι το επικοινωνία του Wesley Stryber. Είναι μια αληθινή ιστορία. Όχι, ρε παιδί μου. Βασισμένη στα αληθινά είναι γεγονόντα. Μόνο τι? Γεγονόντα. Τέλος πάντων, εδώ είναι ένα κλασικό best seller που ο συγγραφέας εδώ παρουσιάζει την εμπειρία του με την απαγωγή του από εξωγήινο. Έχει γίνει όντως και καλά και γράφει την εμπειρία του. Ναι. Αληθινά. Κοίτα λίγο τα μάτια πίσω του άνθρωπου. Κοίτα εδώ. Κοίτα τα μάτια εδώ πίσω. Λένε την αλήθεια. Με τη ζήνα. Κοίτα μπροστά. Άλλος. Did you see that? Ισχύει. Μοιάζει έτσι.
Did you see that? Δεν είναι τυχαίο. Ωραία. Αυτό είναι κλασικό best seller. Μετά έχουμε την εγκυκλοπαίδεια Αυτό. των UFO. Που πρέπει να έχουν όλα τα ελληνικά σπίτια. Όλα τα ελληνικά Δίπλα σπίτια. στον Τζελεμεντέ. Αυτό. Δίπλα στην Papyrus Larus. Σωστό. Η αλήθεια για τα UFO. Καλά, θα μιλήσουμε εδώ πέρα για τον κύριο Παντελή Γιαννουλάκη, ο οποίος είναι ο μέτρ του είδους. Αγαπημένος. Έχει αγαπημένος, είμαι follower, είμαι junkie για Παντελή Γιαννουλάκη, έχω όλα τα βιβλία, τον αγαπώ πολύ. Ακούς όλα τα podcast που έχει πατήσει για Γιαννουλάκη, να πούμε, άκοπη. Είναι Στο εξαιρετικός. σπίτι, όλη μέρα μπορεί να βάλεις. Και είναι και κομπές, όχι 2 ώρες, 3 ώρες. Έχει γίνει καλύψη, άνθρωπος έδαφος. Εσύ όλα τα γιατί βιβλία. ακούς τα ASMR στο σπίτι? Εγώ τα ακούω τα Και ASMR. χαλαρώνεις. Και Εμένα με χαλαρώνει. Για να κοιμηθώ. Εμένα με χαλαρώνει εξωγήινος. Βεβαίως, εξωγήινος ASMR. Ας δεις. Όλα στη φόρα βγαίνουν σήμερα, έτσι. Λοιπόν. Δηλαδή δεν είναι μόνο αλήθειες. Αλλά εγώ έπαιρνα και το Strange στο περιοδικό. Ναι, είναι του ιδίου, εμού. Όχι Μου εμού. του Εδίου, λοιπόν. Έπαιρνα και το Strange στο περιοδικό, εμένα μου άρεσε γενικά. η Ήταν φάση. εξαιρετικό περιοδικό. Βασικά είναι το πρώτο στην Ελλάδα και επίσης να πούμε πως έχει αναφέρει και ο ίδιος σε διάφορες εκπομπές που συμμετέχει ως guest ότι ήταν πολύ μπροστά στα γραφιστικά του το Strange σε σχέση με όλα τα περιοδικά της εποχής. Δηλαδή έκανε full artistic εξώφυλλα. Είχε, ισχύει αυτό. Δηλαδή το πρόσχε πάρα πολύ. Αυτό με τι ασχολούνταν, με εξωγήινους ή γενικά Όχι, και είναι με. όλο, ρε παιδί μου, Το paranormal και όλο το παραφυσικό. ναι. Γενικά. Και με. Είχε τα πάντα και με. Πώς το λένε, μύθους και με αστικούς μύθους. Ότι είναι από τη σφαίρα του, ναι, της λογικής. Της λογικής. Έξω από τη Παράλογο. σφαίρα της λογικής. Αυτό. Άρα λογικό. Οκ, εγώ θέλω να μου λύσω μια άλλη απορία. Κάτι Donald Trump, κάτι τέτοιοι. Είναι σαβρά άνθρωποι. Αυτή είναι τώρα μια θεωρία που έχει ξεκινήσει από τον, μεταξύ άλλων από τον David Icke, που βγαίνει και λέει, ρε παιδί μου, ότι οι βασιλικές οικογένειες όλοι είναι ερπετόμορφοι κτλ. Η κλάση, η τάξη, Όπα. κάστα των ερπετοειδών είναι ένας από τους λεγόμενους με εξωγήινους πολιτισμούς που υπάρχουν στη γη και μάλλον ζουν κάτω από τη γη, αλλά δεν υπάρχουν στοιχεία ότι είναι όλοι οι royalties και τρέφονται με αίμα και αδρενόχρωμα και τα λοιπά. Τώρα αυτά είναι νεομυθολογίες που κάποιος το έχει πάρει, ας πούμε, και το έχει τεντώσει και ο David Icke βγάζει full χρήμα από αυτό. Ο Τραμπ τρέφεται με πετρέλαιο. Μπράβο, λέει. Σίγουρα. Και με McDonald's, έτσι. Δηλαδή, άνθρωπος, ναι. Οκ. Ποιες άλλες θεωρίες, ας πούμε, έτσι, που είναι αρκετά σημαίνουσες στη φάση αυτή των. Πες μας εγώ τις πιο σημαντικές, παιδί μου, τις πιο κραυγαλαίες που έχουν βγει. Τώρα θέλετε να μιλήσω για περιστατικά ή γενικότερα ποια είναι η φάση, τι λένε οι περισσότεροι, που αποφαίνονται για το φαινόμενο, ότι τι το προκαλεί, γιατί δεν υπάρχει, ας πούμε, δεν έχουμε καταλήξει σε μία εξήγηση θέλω να ακόμα. μας πεις μερικά περιστατικά. Περιστατικά. Που είναι, ρε παιδί μου, και τα πιο γνωστά γενικά και τα πιο. Το πιο γνωστό είναι το crash στο Roswell. 1947, το αγαπημένο τραγούδι των Χαϊπόκριση. Η κυρία. Roswell 47. Έτσι, κολλάει και το. Για πες μας λίγο γι' αυτό. Είναι το πιο πασίγνωστο UFO crash στην ιστορία, ας πούμε, της ουφολογίας, το οποίο μετά προσπάθησαν να το καλύψουν, είχαν βγει τα τοπικά μέσα και είχαν πει ότι όντως έγινε ένα UFO crash, ας πούμε, ότι έπεσε ένα δισκοειδές, ας πούμε, όχημα, κούρσα, έπεσε εκεί πέρα στο Νιου Μέξικο που ήταν κάπου προς τα εκεί, τέλος πάντων. Εκεί γίνονται τα καλύτερα γενικά Εκεί πάντα. Ναι. γενικότερα είναι hot spot. Εκεί μόνο ναρκωτικά και τέτοιο. Και Εξωγήινοι. Εντάξει, πώς σχετίζονται, αλλά ναι. Ναι, πολύ, πολύ πιθανό. Τέλος πάντων, εκεί έγινε το πρώτο UFO crash, τουλάχιστον αυτό που έχει διερευνηθεί περισσότερο από όλα τα υπόλοιπα. Και στο τέλος βγήκαν, αφού είχε περάσει λίγος καιρός και είχε γίνει ντόρος και το είχαν γράψει τοπικές εφημερίδες κτλ. Μετά βγήκαν οι στρατιωτικοί και βγήκαν και από την κυβέρνηση και είπαν ότι δεν ήταν UFO crash και ότι ήταν weather balloons που πέσανε. Κάτι μπαλόνια, λέει, κάτι κυνηγή, λέει, και κυνηγάνε μπεκάτσι. Γιατί ρίχνει μία, όπως φύγε. Έπεσε το μπαλόνι. Έπεσε το μπαλόνι, είναι κρατήρας.
Τέλος πάντων, αλλά αυτή είναι η πιο γνωστή ιστορία και έχουμε μαρτυρίες από ανθρώπους που όντως, ας πούμε, φαίνεται ότι μεταφέρανε κάποια αντικείμενα από τον τόπο της συντριβής, τα μεταφέρανε σε κάποιες ειδικές εγκαταστάσεις και λέγεται ότι υπήρχε ανάκτηση κάποιων εξωγήινων σωρών. Με το σωρό. Ακριβώς. Νομίζω υπάρχουν και φωτογραφίες από αυτό. Υπάρχουν δεν υπήρχαν και κάτι χαμηλής ανάλυσης, δηλαδή. Και υπάρχει και ένα βίντεο το οποίο φημολογείται ότι είναι από το συγκεκριμένο περιστατικό που λέγεται Anatomy of a UFO, κάπως έτσι, που δείχνει, ας πούμε, έναν εξωγήινο έτσι με μια κεφαλούμπα μεγάλη, στον οποίο κάνουν, ας πούμε, κανονικά κάνουν την τομή και βλέπουν τα όργανά τους κτλ. Είναι από τα πιο γνωστά. Νομίζω υπάρχει και στο YouTube. Αυτό το έχω ακούσει και εγώ, δηλαδή. Είναι όντως πολύ και καταγεγραμμένο και στην pop κουλτούρα κτλ. Ναι, βέβαια πάντα υπάρχουν αυτοί που προσπαθούν να το κάνουν cancel και να πούνε ότι είναι fake κτλ. Αλλά οι περισσότεροι, ας πούμε, που έχουν ασχοληθεί με το συγκεκριμένο βίντεο δίστανται τέλος πάντων οι απόψεις. Άλλοι λένε ότι είναι πραγματικό, άλλοι λένε ότι είναι fake. Υπάρχουν, ας πούμε, όσο γίνεται χειροπιαστές αποδείξεις για αυτό που λέμε εξωγήινη ζωή με τον άνθρωπο τον άλλον. Τι είναι το πιο χειροπιαστό που έχουν οι επιστήμονες στα χέρια τους, πέραν από τις μαρτυρίες που λες τώρα στο Πεντάγωνο, που είναι υψηλά ιστάμενοι, του στρατού. Ναι, είναι όλοι στρατιωτικοί, δηλαδή είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ένα συγκεκριμένο background και όταν μεγαλώνεις κιόλας σε ένα στρατιωτικό περιβάλλον είσαι πάρα πολύ, ρε παιδί μου, και στοχοπροσιλωμένος και προσγειωμένος, θα πω. Επομένως, είναι άνθρωποι που δεν είχαν εμπειρία με το φαινόμενο και ξαφνικά αποκτήσανε πρόσβαση σε διάφορα projects μυστικά της κυβέρνησης, που βλέπανε ότι κάνανε reverse engineering σε σκάφη τα οποία ανακτούσαν από τα sites της συντριβής και προσπαθούσαν να βρούνε με ποιο τρόπο γίνεται η πρόθεση του σκάφους, τι κινητήρες, ας πούμε, χρησιμοποιούν και τα λοιπά, αν είναι αντιβαρύτητα, αν είναι το ένα. V8. Υγραέριο. Τώρα που και τις μόδες. Υγραέριο κίνηση, αν είναι πετρέλαιο. Diesel. Βιν diesel. Υβριδικό, είναι και υβρίδια. Είναι και υβρίδια, σίγουρα χρησιμοποιούν. Με τον ήλιο. Plug-in, plug-out. Πλανκτόν. Λοιπόν, θέλω να μου πεις λίγο Area 51. Αγαπημένο σου. Αυτή η περιοχή. Αυτή η περιοχή που είναι πανάκριβη. Πανάκριβη δεν βρίσκεις ενίκιο με τίποτα, είναι όλο στο Θεό. Ποιο Θεό, μια έρημος είναι εκεί. Είναι μια έρημος, υπάρχουν πληροφορίες ότι εκεί πέρα υπάρχουν βάσεις, καλά σίγουρα υπάρχουν στρατιωτικές βάσεις, αλλά ότι και η περιοχή κάτω είναι κούφια. Άρχισαμε. Θέλω να μας πεις, να μας αναλύσεις λίγο τα species. Πόσα είδη υπάρχουν. Και να μας πείσεις. Θα σας πείσω για τα species. Ναι. Υπάρχουν άπειρα. Η κλασικότατο τεμπέλη, Αυτό. η κλασικότατη μορφή εξωγήινου είναι ο γκρέι, ο γκρίζος. Που είναι αυτά τα μικρά ανθρωπάκια, αυτά που ήταν και στο στενές επαφές του τρίτου, όχι του δεύτερου. Του Spielberg, που έχει βασιστεί σε αληθινά γεγονότα. Ναι. Καταρχάς ο Γάλλος επιστήμονας που τον παίζει τέλος πάντων εκεί ο ηθοποιός. Καλά, τώρα είμαστε οικογενειακό podcast. Τώρα μην ξεκινήσουμε. Παρακολουθούν και προσχολικά παιχνίδια. Υποδείται ουσιαστικά τον ρόλο του Ζακ Βαλέ, που σας είπα ότι είναι ο επιστήμονας που ασχολείται. Έχω να το δει πάρα πολλά χρόνια αυτό, ρε φίλε. Το έχω ξεχάσει τελείως. Πρέπει να το δούμε. Reboot. Ναι. Και τώρα βγαίνει και καινούργια ταινία του Spielberg, να πούμε, που έχει σχέση με τους εξωγήινους. Δεν θυμάμαι τι είναι. Τώρα βγαίνει το καλοκαίρι, νομίζω, στους κινηματογράφους, που έχει σχέση, ας πούμε, με το Disclosure και θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ο Spielberg εννοείται ότι είναι believer, έτσι, του φαινομένου full. Καλά, οι περισσότερες ταινίες είναι based, νομίζω, πάνω στο... Ναι, και το πιστεύει και το προωθεί. Και νομίζω ότι το έχει ψάξει πάρα πολύ. Άλλη κατηγορία εξωγήινων, άλλο είδος. Λοιπόν, είπαμε, είναι οι γκρέι, οι οποίοι είναι οι μικροί γκρέι, υπάρχουν οι μεγάλοι γκρέι. Οι μπαμπάδες τους, οι μαμάδες, και την γκρέι. Και την γκρέι είναι εξωγήινος. Σίγουρα. Αυτό το μαλλί ήταν εξωδιαστασιακό. Σίγουρα. Αψηφούσε νόμους και... Φωλιά. Εκεί έκρυβε τα παιδιά της.
50 Shades of Grey Τα αυγά, τα επίσης. αυγά. Λοιπόν, οι άλλοι που είναι οι ερπετόμορφοι που συζητήσαμε Αγαπημένοι μου. προηγουμένως, Αυτοί που ζουν κάτω από τη γη. οι κάτω, Ναι. που πάλι αυτή είναι και καλά, παίζει να είναι leaders και είναι η Grey είναι η νεομυθολογία αναφορικά με αυτό. Αναφέρει ότι η Grey είναι τα βιορομπότ τους. Τα δύο ρομπότ. Ναι, ότι τα στέλνουν τέλος πάντων. Να κάνουν τα θελήματα. Να κάνουν τα θελήματα, τα παιδιά και τα θελήματα. Όχι, στη Σαβρέη. Του λέει Σάβρα, τρέχα. Τρέχα. Πάρε μου σιγάρα, ναι. Και πάνε. Σαν τις άβρες. Και πάνε Και αυτό. πάνε σαν τις άβρες, ναι. Υπάρχουν οι mantis, τα praying mantis. Αυτό σου έλεγα, δηλαδή το αλογάκι της Παναγίας, το Ναι. λεγόμενο. Ωραία. Μήπως θα πω. Παναγίας τώρα Έχεις κατάλαβε. πει η Παναγία σύννεφο, ναι. Μόλις το δεις, Παναγιά μου. Γι' αυτό, τρομάζει. Αν μας αργήσει αυτός τα. Μα είναι τρομακτικά. Είναι τρομακτικά. Ναι. Εγώ τα φοβάμαι Κάνουν και φουλ τα ζημιά αυτά συγκεκριμένα. έτσι. Ναι. Έχουν λεπίδια. Και τα τα θηλυκά τέτοια. Χέρια κόβουν, αυτά. τα θηλυκά Ναι, κόβουν λεπίδια. το κεφάλι του άντρα τους. Αφού τους φίκι. Εσύ να τα Φύγει βλέπεις. αποκεφάλιση. Αυτό. Decapitation. Decapitation. Οκ, μάντις λοιπόν αυτοί τι κάνουνε. Και αυτή λέγεται ότι, ρε παιδί μου, ότι είναι behind the scenes Μμμ. λίγο. Επίσης υπάρχουν οι κλασικοί Nordics. Α, μ' αρέσει ο Θόρ. Με έριξε Οδό. σαν πόκιο. Νόρλαξ. Ποιος Ή- Νόρλαξ. Έχουμε Nordic. Αστοιχείωτος. Εσύ είσαι Nordic, είσαι. δεν Νόρδικ είσαι- εννοεί Από τη Θήβα. Ο Σκανδιναβός. Για καλό το Θηβαίος είπε. θεός. Αμπολώνης. Ο Απολλώνιος, ναι. Αυτό ρε. Έχω λίγο φθορά πάνω μου. Με έχει ρίξει τη δουλειά του γραφείου. Μεταξύ φθοράς και απαρσίας. Ωραία. Ωραία. Αυτή τι είναι η Nordic, δείχνοντας το Betty. Θα σου πω εγώ. Είσαι ένας από αυτούς. Για πες μου λίγο. Που κάποια από τα encounters, ας πούμε, έχουν γίνει με τη συγκεκριμένη φυλή, που είναι κανονικοί άνθρωποι. Άντε να, αλλά Έρχονται από το είναι Asgard. The plot thickens. Από τη Θήβα έρχονται μάλλον, ναι. ναι. από την πρωτεύουσα του Paranormal. Σίγουρα. Κάτι ξαδέρφιες, κάτι. Εντάξει, πάμε Θήβα, έτσι, στείλε τα φιλιά σου. Το μικρό Παρίσι. Ναι, οι οποίοι μοιάζουν με ανθρώπους κανονικά και φαίνεται να έχουν συζητήσεις, ας πούμε, να κατεβαίνουν στη γη και να έχουν συζητήσεις, να πάνε σε καφετέριες. Να δουλεύουν γραφίστες. Τέλος πάντων, οι οποίοι μπορεί να ζουν ανάμεσά μας και να. Γιατί και πώς Και τρώνε ζουν πιτόγυρα. ανάμεσά μας. Και να μην τους καταλαβαίνουμε, δηλαδή. Απλά είναι ξανθοί θεοί. Ωραία, ναι, Α, μέχρι δεν εδώ με καλά. καταλαβαίνετε, δεν με Μέχρι εδώ καταλαβαίνετε. Δεν με καταλαβαίνετε εμένα. Έχει βγει λίγο η ρίζα, αλλά εντάξει. μια Εντάξει, χαρά. το αφήνω τώρα. Πες μας τώρα, αυτή η υπερτικαλή, στην ιεραρχία πού είναι? Η πορτοκαλί. Δεν είναι πάρα πολύ γνωστή τώρα. Αυτή είναι η μπασκλασαρία του εξωγήνου κόσμου. Πόσο πορτοκαλί είναι, σαν τον Donald Trump, ας πούμε. Αυτό σίγουρα πρέπει να Αυτός είναι είναι ένα. πορτοκαλής. Που να έχει κάνει fake tan με αυτές τις Αυτό, κρέμες. ρε παιδί αυτό, μου. κανονικά. Ναι. Αυτή τι παίζει με αυτούς. Αυτή τώρα, από ό,τι φαίνεται, είναι και εχθρική απέναντι στο ανθρώπινο γένος, γιατί υπάρχουν οι φιλικοί και οι εχθρικοί. Αυτό ήθελα να ρωτήσω γενικά. Ποιοι είναι οι εχθρικοί, ας πούμε, και οι πιο αιμοβόροι, δεν ξέρω τι. Λένε ότι οι ερπετόμορφοι είναι εχθρικοί. Οι γκρέοι είναι λίγο ψιλο-neutral. Και φίλοι μας είναι οι Απολλώνοι ή θεοί. Είναι Είναι Σκανδιναβοί. Οι Σκανδιναβοί. Μμμ. Έτσι λέει. Έχει τέτοιες γλώσσες. Υπερδικαλή. Η υπερτικαλή είναι λίγο περίεργη φίλη. Δεν υπάρχουν πάρα πολλές αναφορές. Υπάρχουν και κάποιοι άλλοι που μοιάζουν με ρομπότ. Ο Πασκαγκούλα Μεν. Ποιος? What man. Ποιος Πασκαγκούλα? Ήταν μια περιοχή τέλος πάντων πάλι εκεί νότια πρέπει να είναι το Πασκαγκούλα. Το Πασκαγκούλα είναι στην Αμερική. Ωραίο το Πασκαγκούλα. Βγάζει και Πάσκα. κάστανα. Πασκαγκούλα, γεννά. Καλά πας από εδώ, ρε. Που βγαίνει το Πάσχα. Είναι και επίκαιρο. Και ναι, και αυτή ήταν σαν ρομπότ με δαγκάνες. Ήταν λίγο περίεργη η φάση, περίεργα όντα. Και τους είδανε παραπάνω από ένας άνθρωποι τέλος πάντων. Και υπάρχει. Στο Πασκαγκούλα, δηλαδή. Πασκαγκούλα, στην περιοχή. Έχουν βγει, ας πούμε, στην τοπική αγορά. Το Ένα Πασκαγκούλα, Σάββατο που γίνεται, ναι. ας πούμε, η λαϊκή αγορά που εκεί έχουν πάει, ας πούμε, για ψώνι και τους είχαν δει. Όχι, τους είδε τέλος πάντων, τους είδε μία παρέα και κατέβηκαν από το παρέα που- σκάφος. Και Ποιο του μπαρ? λέει, πού Κακές. πας Καγκούλα. Αυτή παρέα από ποιο μπαρ βγήκε. Λέει κακές παρέες. Αυτό. Λοιπόν, Από εκεί εδώ.
και κατέβηκαν από το σκάφος τους και ήταν περίεργοι, δηλαδή κάπως τετραγωνισμένοι. Νόμιζα κακό κεφί, ρε παιδί μου, ήταν περίεργοι. Είχα σταματήσει για καύσιμο. Τετράγωνοι, τώρα μιλάμε για πιο ανδροειδή. Ναι, πιο βιονική. Δηλαδή από τα σκίτσα που κάναμε μετά οι απαχθέντες φαίνεται ότι είναι σαν ρομποτοειδές, δηλαδή είναι πολύ περίεργη η μορφή τους. Ένα κράμα, αν θες, ανθρώπου και μηχανής. Άλλο είδος. Αυτά είναι τα πιο γνωστά. Τώρα υπάρχουν και άλλα sub-genre. Αυτά θέλουμε. Τα λιγότερο Κάποιες μη διαφημισμένα. υπάρχουν τα υβρίδια, τα οποία μοιάζουν, τέλος πάντων, έχουν αυτά τα πολύ μεγάλα μάτια, τα κλασικά ας πούμε του εξωγήινου, αλλά μπορεί να έχουν και μαλλιά. Να το. Σκέψου κάτι τέτοιο. Με μαλλιά όμως. Με μαλλιά. Με μαλλιά. Σαν να έχει πάει ας πούμε στο Laser Line Clinic και έχει βάλει καπιλαρί, ναι. Με χέτη. Θέλω να μου πεις Ancient Aliens. Εντάξει, αυτό είναι το πιο γνωστό, ας πούμε, που την έχει προωθήσει όλη αυτή τη θεωρία. Νομίζω ότι τη μεγαλύτερη έρευνα την έκανε ο Ζακαράια Σίτσιν. Όπα. Και ο φίλος μας, το έχουμε στο σαλόνι. Αυτός, εντάξει, πολύ μεταγενέστερα. Και ο Έρικ Βον Ντάινικεν, ο οποίος... Που έχει γράψει όλα αυτά τα best seller που διαβάζει. Τα best seller, ο οποίος είναι πρόσφατα εκλειπών. Θεός φορές. Θυμάμαι που το έχεις ανεβάσει κιόλας. Ναι. Ισχύει, γιατί και εντάξει. Είχα πόνο. Αυτό. Ο άλλος που είπατε ενδιάμεσα. Ο Σίτσι. Όχι, που είναι πολύ διαφημισμένος πάλι με το μαλλί, το χαρακτηριστικό. Ο Τσούκαλος. Ο Τσούκαλος. Που είναι και Hell Έτσι, να τιμήσουμε και την πατρίδα μας. Τις ρίζες, ο Μαυροτσούκαλος. Όχι, αυτός είναι απλά στην εκπομπή Ancient Aliens που προβάλλεται στο HBO και τέλος πάντων είναι... Ναι, τι λέει το Ancient Aliens όμως. Η θεωρία τέλος πάντων λέει ότι τη γη επισκέφθηκαν πριν από άπειρα ας πούμε, χρόνια εξωγήινοι και μας φτιάξανε αυτοί. Και ότι και καλά οι αρχαίοι θεοί. Ότι είναι οι αρχαίοι θεοί τέλος πάντων, ότι είναι αρχαίοι εξωγήινοι. Ειδικά στην Αίγυπτο και τα λοιπά. Λέει, Αίγυπτο. Βασικά αυτό υπάρχει σε όλους τους πολιτισμούς, αν το πάρεις. Stargate. Ότι οι περισσότεροι λαοί έχουν στην μυθολογία τους ότι ήρθαν άνθρωποι από τον ουρανό και υπάρχουν και συγκεκριμένα αστρικά συστήματα τα οποία δείχνουν ότι προήρθαν από εκεί, όπως είναι ο αστερισμός του Σύριου κτλ. Και ήρθαν από αυτά τα συγκεκριμένα αστρικά συστήματα και κατέβηκαν κάτω στη γη και έδειξαν στους ανθρώπους πώς να χτίζουν σπίτια, πώς να κάνουν καλλιέργειες και τους δίδαξαν διάφορα. Αυτά που ξέρουν τώρα. Πώς ζωγραφίζουν στο τάμπλετ. Αυτό. Καλά, είμαι θεός, μπορώ. Αυτό, εντάξει, ημίθεος τουλάχιστον. Λοιπόν, ωραία. Πού να πάμε. Πού να πάμε. Να πάμε σε ταινίες. Ένα έτσι ωραίο κεφάλαιο που έχουν διάπειρες νομίζω με εξωγήινους και... Θέλω να μου πεις αγαπημένος σου. Πες μου 5. 5 αγαπημένες ταινίες. Λοιπόν, Carpenter, το They Live, με το φίλο που βάζει τα γυαλιά ποιότητα. Που βλέπει ότι ο κόσμος τελικά αυτό που ζούμε είναι όλο ένα ψεύτικο ότι ζούμε στο Matrix. Δεύτερη, το Matrix. Είναι το Matrix εξωγήινη η ταινία αμυντικός. Κοίταξε, ασχολείται λίγο με το φαινόμενο ότι ρε παιδί μου ζούμε σε όλη αυτή την προσομοίωση της πραγματικότητας. Τρίτη ταινία, το Στενές επαφές του τρίτου τύπου. Του τρίτου τύπου. Όχι αυτού του τύπου. Των άλλων δύο. Εγώ τρίτος δεν θέλω να είμαι. Του τρίτου πρόσωπου. Λοιπόν, η ταινία των X-Files, μία από τις πολλές. Γιατί όχι σειρά, ας πούμε. Καλά, ναι, αγαπώ και τη σειρά, αλλά η πρώτη σεζόν. Και 5, το Martian Attack, το κλασικό με το... Η τι δεν έπαιξες καν, δεν πέρασε στο μυαλό σου, ας πούμε. Αυτό είναι πολύ light, είναι παιδικά τώρα. Είναι παιδικά, αλλά ήταν και μαγεία. Η πρώτη επαφή, ας πούμε, με το... Η σεξογίνη. Αυτό. Αγαπημένη ταινία. Του Βαγγέλη σίγουρα. Υγρά μπαταρίας. Δεν είσαι πιο συγκεκριμένος. Όχι, που πίνει τα υγρά μπαταρίας για να τραφεί. Alright. Λοιπόν, δεν λέω... Τώρα ναι, περίεργες καταστάσεις. Την έχεις παίξει για τη σεξογίνη. Αυτό θα μπει. Εκ περιεργίας. Ήταν μια σεξογίνη μαλακή. Ήταν μια δύναμη τεχνική. Αστρική προβόλα. Εκεί Μπάσιτζερ το, δεν ξέρω, δεν έχει παίξει κανείς. Μέχρι και εξωγίνη θα την παίζανε. Kim Bastard.
θα γινόταν σε αυτό το UFO μέσα. Που είναι τελευταία σκηνή και σκάνε όλες τις εξωγήινες γκόμενες και πάει και ο άλλος ότι πας ανεβαίνει μέσα και λέει παράδεισο εδώ. Εντάξει, εγώ θα έμπαινα ρε φίλε. Ειλικρινά τώρα. Έμπαινες. Μέσα, εκεί μέσα. Πάρτε με. Ελάτε, πάρτε με. Εκεί μέσα. Εκεί μέσα. Ποια άλλη ταινία τώρα, νιώθω ότι κάτι μας ξεφεύγει. Κάτι λείπει. Ναι. Τι λείπει, τι φταίει. Εντάξει, με ένα αγαπημένο είναι το The Thing, Carpenter. Ταινιάρα. Συμφωνώ, ναι. Να πω κάτι, συγγνώμη. Έχει ασχοληθεί πολύ ο Carpenter με αυτή τη φάση. Εσύ και master έτσι και του genre. Συγγνώμη, με συγχωρείς δηλαδή. Είναι δυνατόν να μην έχουμε πει Men in Black. Εντάξει, είμαι χολιγουντιανός, το ξέρω, συγγνώμη, συγχωρέστε με. Men in Black, αλλά νομίζω ότι θα πάω στο τέτοιο, πώς το λένε, στο ημέρα ανεξαρτησίας, Independence Day. Ωραίο. Θα πάω εκεί, δεν θα πάω τόσο Men in Black. Θα πάω Independence Day. Το Men in Black ήταν ωραίο που σου έδειχνε όλους αυτούς. Τους εξωγήινους, ότι είναι εδώ, ότι είναι ανάμεσά μας. Ότι κάνουν τις δουλειές τους κανονικά. Είναι τυχαίο ότι ο ένας είναι Man in Black, που είναι Black Man. Αυτό. Black Man in. Δεν μπορούσε να είναι. In the movie. Αλλά ναι, δηλαδή θυμάσαι όλους αυτούς τους περίεργες μορφές τώρα, κάτι μικρούς, κάτι μεγάλους, κάτι πολύ μικρούς. Κάτι πολύ μεγάλους. Ακριβώς, δηλαδή. Κάτι μικρομέγαλους. Αυτό μου είχε κάνει εμένα πολύ εντύπωση αυτό σαν ταινία, δηλαδή είχε γράψει. Όχι, ήταν ωραίο γενικά και το σενάριο και το κόνσεπτ αυτό, ότι είναι ανάμεσά μας και είναι στην καθημερινότητα. Και απλά δεν μπορούμε να τους δούμε εμείς. Ότι το ξέρουν αυτοί. Ναι. Οι CIA agents και όλοι αυτοί τέλος πάντων, αλλά ότι ο πολλής κόσμος κοιμάται τον ύπνο του δικαίου. Κοίταξε, υπάρχει η θεωρία ότι αυτή είναι όντως ας πούμε της κυβέρνησης κτλ. Αλλά υπάρχει και η θεωρία ότι είναι εξωγήινη, γιατί σε διάφορα περιστατικά φαίνεται λες και είναι εκτός τόπου και χρόνου. Μπορεί να φοράνε κάτι κουλά, ας πούμε, αξεσουάρι, μιλάνε κάπως μηχανικά. Και υπάρχει θεωρία ότι μπορεί να μην είναι του κόσμου τούτου. Τώρα για ποιους μιλάμε ακριβώς, για τους Men in Black. Α, τους actual. Ναι. Τους actual. Μιλάνε πιο ρομποτικά, πιο κοφτά, πιο στατικά νομίζω. Ναι, και ότι δεν έχουν ρε παιδί μου και το vocabulary το δικό μου. Αυτό είναι απόδειξη, νομίζω, με τρανταχτεί. Το θηβαϊκό, τη διάλεκτο. Είναι γιατί δεν θα μιλάνε και αγγλικά καλά, αυτό. Αρχαία θηβαϊκά. Λοιπόν, και εγώ λατρεύω, θα κλείσω με τέτοιο, από τις ταινίες που λατρεύω, θα κλείσω με όλη τη φάση των Alien, της ταινίας Alien. Εντάξει, είναι πιο horror φάση. Άλλη φάση, είναι δηλαδή πιο πολύ. Είναι πιο τρόμου ταινίες, αλλά εντάξει, όλη η θεματολογία έχει να κάνει με τους εξωγήινους. Και οι μορφές τους είναι iconic, δηλαδή, και τα κεφάλια, τα σάλια. Και τα prequel και όλα αυτά, δηλαδή, και αυτά βασίζονται λίγο στο Ancient Alien, ρε παιδί. Ναι, με τους θεούς. Με τους θεούς και τον Προμηθέα. Με το Προμηθέας και όλα αυτά με τους θεούς, γιατί όντως είναι best λίγο εκεί, σε αυτή τη θεωρία των Ancient Aliens. Τι μας κρύβουν τελικά. Ζουν ανάμεσά μας. Σίγουρα. Καλά, μπορεί και να ζουν, εγώ το πιστεύω. Κοίτα, πιστεύω ότι σήμερα, αν έσκαγε αύριο το πρωί ότι πρωτοσέλιδο, ξέρετε τι, εξωγήινη. Είναι στο Κογκρέσο, είναι στο Κοινοβούλιο, είναι στη Βουλή των Ελλήνων, εξωγήινη. Δεν θα μας έκανε και καν εντύπωση πλέον. Δηλαδή με την πραγματικότητα έτσι όπως είχε γίνει ένα κακό επεισόδιο Black Mirror. Ναι. Νομίζω δεν θα μας άγγιζε καθόλου το εξωγήινη μωρέ και πραγματικά πλέον έχουμε φτάσει σε μια φάση που τίποτα δεν μας φαίνεται, δεν μας αγγίζει τίποτα. Βασικά είμαστε και μπροστά στις οθόνες, είμαστε λίγο αποχαυνομένοι full. Και να πεθάνει ο δίπλα σου πλέον δεν σε νοιάζει, έτσι όπως έχουμε γίνει, έχουμε αποκτηνωθεί τελείως. Και από εξωγήινος θα να πάει γαμηθεί. Άρα πιστεύω ότι ίσως και αυτός ένας λόγος που τώρα θεωρούν ότι είναι ο κόσμος έτοιμος, γιατί δεν τον πολύ νοιάζει κιόλας. Δεν θα τον αγγίξει κιόλας. Ναι, αυτό είναι, είμαστε όλοι ναύοι, ρε παιδί μου, τελείως. Αυτό είναι φοβερό όμως, έτσι. Είναι τόσο δυστοπία αυτό που ζούμε που λέει, εντάξει, οκ, μια Τετάρτη, ας πούμε. Θα πω και κάτι άλλο γιατί είναι φοβερό, γιατί έχει γίνει όλη αυτή η φάση με το Artemis 2, που άμα ήταν σε άλλες χρονιές, δηλαδή πιο πριν, δηλαδή μια δεκαετία, μια 20ετία πριν που δεν ήταν τα social, θα υπήρχε πολύ μεγαλύτερος ντόρος ότι έφυγε πάλι ένα διάστημα όπλο και πήγε και έκανε το κύκλο του Βεγγαριού. Τώρα αυτό πέρασε λίγο έτσι. Δηλαδή, πώς ασχολήθηκαν ο καθημερινός κόσμος με το Artemis 2, το ότι έφυγε πάλι μια αποστολή και πήγε και κάνει τον κύκλο του φεγγαριού που πήγε και τα λοιπά. Μετά από πόσα χρόνια. Ναι. Νομίζω λίγο κράξαν απλά την περίοδο των φωτογραφιών. Και τέλος αυτό. Δηλαδή, εκεί ασχοληθήκαμε. Είναι και τέτοιοι ρυθμοί, νομίζω, της ενημέρωσης καθημερινότητας και τόσο δυστοπικά όλα τα θέματα που. Πουλάνε πόλεμο και καταναλωτισμό, δεν θέλουν τίποτα άλλο.
Και δεν να σου πω κάτι. Θέλω να μου πεις λίγο θεωρία, αν ξέρεις λίγο, για το Artemis 2, γιατί τώρα, μετά από τόσα χρόνια που έχει γίνει η προσελήνωση στο φεγγάρι. Τώρα τι γνωρίζω, γιατί τώρα φαντάζομαι. Έχουν βγει, ας πούμε, διάφορα. Κοίταξε, πιστεύω ότι όλο και κάτι θα βγει στο φως, γιατί από καιρού καιρών, ας πούμε, βγαίνει, ας πούμε, ότι βρήκανε νερό στον Άρη, βρήκανε μικρόβια σε αστεροειδή, τα οποία θα μπορούσαν να έχουν έρθει στη Γη και έτσι να έγινε, ας πούμε, να δημιουργήθηκε η ζωή. Αλλά μικρόβια έχουμε και στον εδώ τώρα. Ότι έχουν βρει, ας πούμε, ζωή σε πλανήτες, έχουν βρει. Μπορεί να είναι στη μορφή μικροβίων τέλος πάντων, αλλά είναι ένας έμβιος οργανισμός. Και που δεν έπαιζε και ποτέ και σαν ενδεχόμενο. Δηλαδή αυτό ήταν όλο το. Που υπάρχει νερό, που υπάρχουν συνθήκες για. Κοίταξε, θα το προωθήσουν, πιστεύω, όλο αυτό το σενάριο, γιατί ούτως ή άλλως και ο Elon Musk σκοπεύει να κάνει απικία. Νομίζω να μπει είναι εξωγήινος. Σίγουρα. Ναι. Και αυτός και ο άλλος, ο Ζούγκεμπεργκ. Καλά, αυτός, ναι. Αυτός είναι βιορομπότ. Αυτός είναι αυτό το ανδροειδές. Σίγουρα. 100%. Cyborg. 100%. Ότι οι παιδί μου προωθούν και όλο αυτό, γιατί τα επόμενα χρόνια, εγώ πιστεύω, εντάξει, μπορεί να μην είναι τα επόμενα 50 χρόνια, αλλά στα επόμενα 100 πιστεύω ότι θα έχουν γίνει απικίες. Θα έχουν γίνει. Θα γίνονται όλα 3D print, ας πούμε, θα στείλουν πρώτα τα μηχανήματα, θα φτιάξουν εκεί πέρα τους καταβλισμούς. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την Ευγενία Νικολάου Πέτσικας. Τη δόκτορα Ευγενία Νικολάου Πέτικας. Δεν θέλω να φέρω τίτλους. Όχι, εντάξει. Λοιπόν, για όλα όσα μας είπε. Όλα όσα μάθαμε σήμερα. Νομίζω είμαστε σοφότεροι και εμείς και το κοινό. Άλλο ένα επεισόδιο έφτασε στο τέλος του. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας Αρρωστημένες Καταστάσεις και έρχονται και πολλά ακόμα. Φιλάκια! Φιλιά πολλά! Η αλήθεια είναι εκεί έξω. Και αυτό είναι paranormal. Ποιο? Ο Lion King. Ο King. Ζει ή πέθανε? Αυτό. Πού κρύβεται? Μήπως ήταν εξωγήινος? Υπάρχει θεωρία. Το ξέρω και θα αναλύσουμε. Αναλυθούν όλα. Ανάλ. Εσύ. Μπορεί να ζητήσουν παρτού. Παρτού. Ζα. Γράφουμε, Ωραία. Αυτά πρέπει να γράφονται. Αυτά πρέπει να λέγονται και να ακούγονται. Ακριβώς.